Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε εμείς για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας τώρα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε παιδιά τι θέμα βγαίνει για σήμερα. 4 ξύφη, πρέπει να ξεκουραστείς αρχικά, γιατί έχεις κουράσει πάρα πολύ το μυαλό σου, γενικά το μυαλό σου είναι πάρα πολύ κουρασμένο και δεν έχεις, δηλαδή πλέον οι σκέψεις σου είναι ανάκατες, δεν μπορείς να σκεφτείς, όχι δεν μπορείς να σκεφτείς, αυτά που σκέφτεσαι ίσως να μην έχουν και καμιά, πώς να σου το πω. Το μυαλό, ειδικά όταν έχει κουραστεί πάρα πολύ να σκέφτεται τα ίδια και ειδικά να κάνει άσχημες σκέψεις, κάποια στιγμή έρχεται και μπλοκάρει. Είσαι σε αυτήν τη στιγμή τώρα που λέει εδώ πέρα ότι έχεις παλέψει αρκετά, ξεκουράσου, πάρε δυνάμεις δηλαδή, για να δούμε για ποιο λόγο. Για ποιο λόγο, για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, γιατί λέει, έχεις μπει σε μια φάση του ερημίτη, της μοναξιάς, σε μια κατάσταση λοιπόν μοναξιάς για να προσπαθήσεις να ανακαλύψεις τον εαυτό σου. Τώρα χρειάζεται να δώσεις πολύ μεγάλη σημασία στο δικό σου εαυτό. Επίσης πρέπει λίγο να δεις τα οικονομικά σου, τα επαγγελματικά σου και γενικά είσαι σε μια φάση που πρέπει να ξεκαθαρίσουν όλα γύρω σου και όχι μόνο για σένα, ίσως και για τα άτομα που σε ενδιαφέρει. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω με τον ήλιο στο παρελθόν, κάποια γεγονότα είναι σκοτεινά για σένα ή και για το άτομο που σε ενδιαφέρει και πρέπει να γίνει μια διαδικασία να διευκαλυφθούν κάποια, να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα ώστε να μπορέσετε, δεν ξέρω, να καταφέρετε να είστε μαζί, θα δούμε. Προς το παρόν σήμερα σε βλέπουμε, είπαμε με την κάρτα του ερημίτη, την κάρτα της ενδοσκόπησης, την κάρτα που ψάχνω να βρω που είμαι, που πάω, για τι πάω, τι έγινε, τι θα γίνει κτλ. Αυτή η κάρτα εμένα μου αρέσει, το έχω πει πολλές φορές, είναι η κάρτα που θα έχουμε όλοι το 2025. Θα κάνουμε ένα είδος ενδοσκόπησης λοιπόν μέσα μας βαθιά, να καταλάβουμε τι είναι αυτό τέλος πάντων που μας αξίζει περισσότερο, έτσι. Γιατί μέχρι τώρα μπορεί να έλεγες αυτό θέλω, εκείνο θέλω, αλλά να μην ήταν αυτό που σου άξιζε στην πραγματικότητα. Μία προσφορά λοιπόν, έχουμε κάποιον εδώ επίσης μικρότερης ηλικίας ή κάποια μπερδέματα με ένα παιδί σου. Μπορεί να χρειάζεται να λύσεις επίσης. Είσαι ένα άτομο όμως που μάχεσαι φταράβδι, αυτό δεν σταμάτησες ποτέ να το κάνεις, έξω και σου λέει η πρώτη κάρτα ξεκουράσου. Κοίταξε, είσαι πολύ κοντά σε μια επιτυχία, λέει. Η Εφταράδη είναι μια κάρτα που είναι συνέχεια μετεμποδίων που λέμε η ζωή σου, με τα εμπόδια και τώρα περνάς ένα πάρα πολύ μεγάλο εμπόδιο, αλλά είναι κάπως κοντά να στο τελειώσει αυτό το εμπόδιο ακριβώς με την κάρτα του Σκορπιού. Πάει κάτι να τελειώσει για να ξεκινήσει κάτι άλλο, πιο σταθερό, πιο σίγουρο, πιο ξέρω που πάω, δηλαδή αναγέννηση, έρχεται μια αναγέννηση. Με τα 8 ξύφη δείχνει, λες εσύ ότι δεν εξαρτιόνται όλα από μένα, όμως μ' αρέσει, καλά μου λες να ξεκουραστώ, καλά μου λες ότι θα τελειώσουν όλα, αλλά εσύ το άλλο άτομο που με ενδιαφέρει τι λέει, γιατί επειδή δεν εξαρτιέται από μένα όλη αυτή η ιστορία, εγώ έχω μια ανασφάλεια. Λίγο την αγάπη την φοβάμαι, γιατί μου έχουν συμβεί γεγονότα στο παρελθόν που μου το λένε αυτό ρε παιδί μου το έχουν βγάλει ως πληροφορία, το φόβο, αυτή την ανασφάλεια που νιώθω. Τι είναι αυτό που θα με αναγεννήσει εμένα και εγώ δεν χρειάζεται να φοβάμαι πια. Η αλήθεια είναι ότι με αυτά που έχεις περάσει είναι λογικό με τους 9 ράβδους να είσαι τραυματισμένο άτομο ψυχικά, και όχι μόνο στην αγάπη και σε πολλά θέματα, ίσως είναι και τα επαγγελματικά σου και τα οικονομικά σου
Και έχεις ένα δίκιο εδώ, όχι ένα, πολλά δίκια έχεις για να λες ότι έχω αυτούς τους φόβους. 8 ξύφη και 9 ράβδι είναι δύο κάρτες οι οποίες είναι όμως πολύ δύσκολες και είναι κάρτες από τις οποίες πρέπει να φύγεις για να αλλάξουν τα πράγματα. Ακριβώς, για να έρθει ο άσος των πεντάκτηνων, να περάσεις σε άλλο επίπεδο τη ζωή σου. Και πρώτα απ' όλα να σου χρωστάει η ζωή χρήματα, σου χρωστάει η ζωή τύχη. Σου είχε κλέψει την τύχη. Βέβαια, πολλές φορές αναφέρομαι και λέω ότι εμείς τη φτιάχνουμε την τύχη μας, αλλά με όλα αυτά που γινόταν, με τις μάχες και τα καρμικά που έπρεπε να περάσεις, σου πήγαιναν όλα λάθος. Με τον ακόλουθο νερού μπορεί να έχεις κάνει επίσης και μία σχέση λάθος, να ήταν μικρότερης ηλικίας αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει, να ήταν όμως αρκετά μικρότερης ηλικίας, ένα άτομο το οποίο δεν μπορούσε να διαχειριστεί το συναισθηματικό κόσμο και να ήταν μια εμπειρία για σένα που εδώ να δείχνει ότι την πάλεψες αρκετά και να πρέπει να την κλείσεις αυτή την ιστορία, γιατί και σε αυτή την περίπτωση οι δικοί σου φόβοι ή και αυτού του ανθρώπου να μην μπορούν να ευωδώσουν αυτή τη σχέση λόγω μεγάλης διαφοράς ηλικίας. Οπότε μικρότερο το αγόρι από το κορίτσι. Οπότε εδώ πέρα εσύ ξέρεις σε ποια φάση είσαι. Αν δεν μπορείς να το υποστηρίξεις αυτό και έχεις ανασφάλεια, δεν πρόκειται να δουλέψει με τίποτα. Δείχνεις, είπαμε, ότι κάπως το ξεπέρασες κάποιες στιγμές, αλλά τα εμπόδια είναι πάρα πολλά και επειδή είσαι πολύ συναισθηματικό άτομο και σε επηρεάζει αυτό που λένε οι γύρω σου, οπότε εδώ πέρα δείχνει ότι καλό είναι να κλείσεις μια τέτοια ιστορία. Έχω κάποιον άλλον ο οποίος είναι αρκετά, όχι αρκετά, είναι λίγο πιο μεγάλος από σένα, που αυτός τώρα έχει να κάνει είτε με επανασύνδεση είτε με καινούρια γνωριμία, με την οποία έρχεται πολύ καλά, πολύ σοβαρός, πολύ ξέρω τι θέλω, βασιλιάς πεντάκτηνων, ένας βασιλιάς που το κύριο του στοιχείο είναι ότι θα σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Και είναι και, λέει, έτοιμος να κάνει οικογένεια αυτός, ενώ ο προηγούμενος δεν ήταν έτοιμος να κάνει οικογένεια, αυτός που έχετε διαφορά, έτσι. Ή μπορεί να ήταν και το πρόβλημα αυτό το δικό σας, να μην μπορούσατε να κάνετε παιδί μαζί, λόγω διαφοράς ηλικίας επίσης. Με το βασιλιά πεντάκτηνο λοιπόν εδώ, έχουμε την ενέργεια του ότι αυτός θέλει μία σταθερότητα, μία καινούρια αρχή. Ένας υπότης ράβδων εδώ τώρα, απ' την άλλη, έχουμε έναν υπότη ράβδων ο οποίος είναι καινούρια γνωριμία ή είστε χωρισμένοι και έρχεται πίσω με μία επανασύνδεση. Τώρα η λέξη που βγαίνει, η φράση που βγαίνει είναι όλο τρέλα. Δηλαδή να το ξαναπιάσετε από την αρχή, να πάτε ταξίδι, ξέρεις, τρελή ζωή ρε παιδί μου, να κάνετε πράγματα τα οποία με όμορφο τρόπο το λέω, δεν το είπα με κακή, είναι ενθουσιασμένος, αυτή τη φορά λέει θέλει να ζήσετε περισσότερα πράγματα, θέλει να κάνετε σπουδαία πράγματα μαζί, είναι ενθουσιασμένος για να σε βοηθήσει και στα επαγγελματικά σου, οικονομικά σου. Είναι μια πολύ ωραία ενέργεια, για να δούμε, ναι, επανασύνδεση. Τα έχουμε όλα όπως είδες μέχρι τώρα, άρα έχουμε αλλαγές στη ζωή σου, ριζικές, το ότι αρχικά τελειώνουν τα εμπόδια, συγκλονιστικό. Εδώ θα δείξει μέχρι το τέλος τι θα γίνει με τις ανασφάλειες, πάντως εδώ έρχεται ένα άτομο για επανασύνδεση όπως και να έχει. Έχουμε και αναδρομή στον Ερμή, αναδρομή στην Αφροδίτη, άτομα από το παρελθόν. Θα τα δούμε όμως μετά τις 15 του μηνός αυτά, δηλαδή θα παρατείνεις αυτή την επιστροφή. Δεν θα είσαι αμέσως να δεχτείς αμέσως ό,τι σου δώσει το άλλο άτομο. Θα δεις και μετά τις 15 τι θα γίνει του μήνα. Με την επανασύνδεση των 6 κυπέλων αυτό έχει επηρεαστεί, να δεις, από τη νέα σελήνη και από εκεί και πέρα κάποιος από το παρελθόν σε σκέφτεται πάρα πολύ έντονα. Ενέργεια φωτιάς και νερού αυτός ο τύπος. Αυτός στο παρελθόν, επειδή είχε δικές του ανασφάλειες, έφυγε και αυτός μπορεί να είναι ένα χρόνο μικρότερος από σένα. Για να δούμε. 5 ξέφη, έχεις δώσει πολλές μάχες
και εσύ για τις επανασυνδέσεις που βλέπω εδώ, αλλά έχεις δώσει και πολλές μάχες στα επαγγελματικά σου και τώρα κάπως, ξέρεις τι, σε αυτή την επανασύνδεση που σου είπα τώρα για ένα χρόνο μικρότερος και τα λοιπά, λίγο την κοιτάς την κατάσταση, γιατί αυτό το άτομο στο παρελθόν, συγγνώμη, αυτό το άτομο στο παρελθόν την κοπάνισε όταν βρεθήκατε σε μια δύσκολη θέση. Και τώρα είναι σαν να κοιτάς να σου δώσει, να σου αποδείξει κατά κάποιον τρόπο ότι δεν θα το ξανακάνει. Βάζεις λίγο το μυαλό λίγο περισσότερο εδώ πέρα, λίγο τη λογική. Για να δούμε. Λογική και συναίσθημα. Με τον πύργο δείχνεις ότι και εσύ και το άλλο άτομο ξέρει κάπως τώρα τι γίνεται, κατά που πάει. Για να δούμε. Σαν να πήρατε τα μαθήματα. Με τα 9 πεντάκτηνα, αν η καινούργια γνωριμία ή η επανασύνδεση που έρχεται στη ζωή σου έχει να κάνει με γη και νερό και φωτιά, εντάξει όλα τα ζώδια, αλλά ειδικά γη, νερό και φωτιά θα είναι πάρα πολύ πετυχημένοι, ειδικά γη και νερό, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος να είναι ταύρος με σκορπιό ας πούμε. Και εσύ κάπου στη γη να είσαι, ή γη και αέρα εσύ. Λοιπόν, για να δούμε. Με τα δύο κύπελα όπως και να έχει, ό,τι έρθει στη ζωή σου είναι καρμικό. Μία καινούρια γνωριμία που είχες κάνει και κράτησε πάρα πολύ λίγο, ίσως ώρες, μέρες, και να σου μείνει λίγο έτσι, ξέρεις, γιατί ρε εσύ δεν στέλνει τώρα μήνυμα. Αυτό το άτομο έπρεπε να το σκεφτεί λίγο καλά, λέει, λίγο καλύτερα, γιατί είχε και αυτός μία ανασφάλεια, μία φοβία. Είχε την ανασφάλεια λοιπόν και του παρελθόντος, αλλά δεν μπορεί να ζήσει μακριά σου τελικά και αποφασίζει να έρθει κοντά σου, γιατί καταλαβαίνει ότι με τα δύο κύπελα ότι έχετε κάτι που θα μπορούσε να φανεί ιδανικό στο μέλλον. Με τη Βασίλισσα των Ράβδων φυσικά, γιατί λέει δεν μπορεί καθόλου μακριά σου, ειδικά λέει στο σεξουαλικό κομμάτι ταιριάξατε τόσο πολύ που δεν κρατιέται, να το πω έτσι. Και με την κάρτα της δικαιοσύνης έρχεται μια δικαίωση και ο ήλιος στο μέλλον, δηλαδή φανερώνεται για τη ζωή σου και στη ζωή σου η επιτυχία αλλά και η δικαίωση, γιατί για τις μάχες που έχεις δώσει. Άρα έχουμε δύο πληροφορίες σήμερα, όπως είπαμε, και καινούριας γνωριμίας και επανασύνδεσης. Έχουμε καρμικές σχέσεις οι οποίες είχαν στο παρελθόν και εσείς και το άλλο άτομο, ήσασταν άτομα με πάρα πολλές φοβίες και ανασφάλειες, άρα εδώ με τον πύργο είναι σαν να σας έδωσε τα μαθήματα του σύμπαν να φύγουν αυτές οι ανασφάλειες, γιατί καταλάβατε ότι όσο γινόταν αυτό δεν μπορούσε να προχωρήσει η ζωή σας. Με τα θέματα της δικαιοσύνης εδώ ίσως έχετε κάποιο ζήτημα και ήρθε η ώρα να δώσετε μία μάχη και εκεί σε κάτι που αφορά δικαστήριο, δικαίωση, δικηγόρο. Ένα ζύγο έχουμε εδώ ξεκάθαρα που παλεύει. Έχουμε τώρα. Το μόνο που βγαίνει ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει καθόλου είναι αν κάποιο κορίτσι έχει μεγάλη διαφορά με το άτομο που τον ενδιαφέρει από το παρελθόν, δηλαδή να είναι ας πούμε πάνω από 10 χρόνια, εκεί δυστυχώς βλέπω ότι δεν μπορείτε να το διαχειριστείτε με τίποτα και πρέπει να την κλείσετε αυτή την ιστορία και η ανταμοιβή σας θα είναι αυτό το καινούριο πρόσωπο που θα είναι κοντά στην ηλικία σας και θα είναι ο τέλειος σύντροφος, να σου το πω έτσι. Κάτι που είχε έρθει αυτό το άτομο, λίγο σε ξύπνησε, σε ταρακούνησε για να σκεφτείς την αγάπη, αλλά δεν ήσουν έτοιμη ακόμα για να λειτουργήσεις κάτω από αυτές τις συνθήκες. Άρα λοιπόν, πάντα η ζωή μας δίνει ενέργεια για να καταφέρουμε κάποια πράγματα στη ζωή μας. Είπαμε ότι δεν κάνει η επανασύνδεση της μικρής ηλικίας, έτσι. Έχουμε μια καινούρια γνωριμία επίσης στην ενέργεια της φωτιάς και του νερού ή μια γνωριμία που έχει γίνει ήδη και είπαμε τι είχα πει εγώ πριν, ότι αυτό το άτομο λίγο είναι μπερδεμένο, είχε φοβηθεί, έτσι, είχε και αυτό το άτομο ανασφαλής και τώρα όμως λέει ότι εγώ δεν μπορώ να κρατηθώ μακριά σου, είπαμε γιατί ειδικά το ερωτικό κομμάτι σας βγαίνει πολύ, ειδικά να είστε
φωτιά με φωτιά και νερό, να έχετε οροσκόπο νερό παράδειγμα. Ή αέρα, ο ένας να έχει οροσκόπο αέρα, ο άλλος νερό και να είστε φωτιά με φωτιά. Και τέλος πάντων, κατάλαβες τώρα εσύ, πρόκειται για την κατάσταση και όχι για τα ζώδια περισσότερο. Αυτό που μου λέει για μένα είναι ότι έρχονται πολύ όμορφα πράγματα στη ζωή σου, όπως σου είπα με τον Άσο Πεντάκτηνο που ξεχωρίζει και ο ήλιος φυσικά. Είπαμε ότι είναι μια καινούρια πύλη μεγάλη για σένα που θα κρατήσει μέσα στα χρόνια. Μια επιτυχία λοιπόν που θα κρατήσει μέσα στα χρόνια όλο αυτό. Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις, να δούμε τι θα δούμε. Κάποιες λεπτομέρειες. Είπαμε ότι αυτή την τράπουλα θα την έχω για να κάνω τις ερωτήσεις μου, γιατί δεν μπορείς να βλέπεις πάρα πολλά πράγματα, οπότε θα την έχω για να βλέπουμε περισσότερες ερωτήσεις, έτσι λίγο κάποιες λεπτομέρειες. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τώρα με τα 8 ξύφη που μας λέει ότι είσαι σε μια φάση να φύγεις μπροστά αρκεί να φύγει η ανασφάλειά σου. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Ναι, οι ανασφάλειες λοιπόν που είχαν να κάνουν με το διαβολάκι. Το διαβολάκι δείχνει ότι στο παρελθόν οι περισσότεροι άνθρωποι που ήταν στη ζωή σου πολύ αγαπούσαν τον εαυτό τους, αγαπούσαν τα χρήματα, είχαν κάποιον εθισμό και φοβάσαι μήπως ξανά σου συμβούν τα ίδια. Επίσης με το διαβολάκι λέει ότι τα άτομα που ερχόταν στη ζωή σου ήταν σαν να ήταν αποσβολωμένα, δηλαδή να μην έχουν δική τους κρίση, να είχατε κι άλλα άτομα γύρω-γύρω που να επενέβαιναν στη σχέση σας και να μην μπορούσατε να κάνετε κουμάντο εσείς στη ζωή σας λόγω χρημάτων. Πάμε να δούμε στον υπότιτο ράβδον τώρα, ένα τοξότη εδώ που είναι μια καρμική σχέση, να δούμε τι πέφτει επάνω. Ο τροχός, τόσο υπότις έρχεται να σου αλλάξει τη ζωή. Πολύ καρμική σου σχέση, πάρα πολύ καρμική σου σχέση, λιοντάρι, τοξότης επίσης και νερό. Και εδώ έχουμε τα 3 κύπελα. Έρχεται λοιπόν μια μεγάλη χαρά, τώρα πάρα πολύ κοντά είναι, τώρα έχουμε πανσέλινο στις 14 του μήνα, είναι μια έκλειψη εκεί με την Παρθένο, έχουμε δίπλα τα 9 πεντάκτηνα, αλλά εσύ επειδή αυτό το έχεις περάσει από πέρυσι, δηλαδή τον ερημίτη, τη μοναξιά, πάλευες από πέρυσι, τώρα αυτή η έκλειψη σου φέρνει ξεκαθαρίσματα, αλλά τα ξεκαθαρίσματα αυτά θα σε κάνουν να χαρείς, δηλαδή θα είναι για το καλό σου. Πάμε να δούμε τώρα στο βασιλιά πεντάκτηνων που είπαμε ότι έρχεται κάποιος περίπου στην δική σου ηλικία και 1 χρόνο, ίσως και 5 χρόνια μεγαλύτερος από σένα, και αυτός είναι για επανασύνδεση και έρχεται για να κάνετε γάμο. Τι σου είπα, θυμάσαι που σου είπα ότι είναι καταπληκτικός σύντροφος, γονιός αυτός, τύχη σου φέρνει ασφάλεια. 4 ράβδι λοιπόν, μια καταπληκτική ενέργεια, τύχη στο σπιτικό σου, αυθονία, πλούτο, ευημερία σε σένα και στα παιδιά σου και στην οικογένειά σου. Θα μου πεις αυτό τώρα τι είναι, για όλους, για ποιους είναι? Είναι για τους ανθρώπους που θα έχουν σχέση με ανθρώπους που θα είναι 1 χρόνο μεγαλύτερος ή 4, 5, 6 χρόνια μεγαλύτερος. Και έναν άνθρωπο ο οποίος έχει καλά οικονομικά, δηλαδή έχει ρε παιδί μου αυτή τη στιγμή καλή οικονομική κατάσταση. Πάμε να δούμε για μια επανασύνδεση εδώ με έναν άνθρωπο 1 χρόνο μικρότερης ηλικίας από σένα ή οι σχέσεις που ήταν στο παρελθόν φίλοι και γυρίστηκε η ενέργεια αυτή και έγινε ερωτική. Για να δούμε εδώ τι επανασύνδεση είναι αυτή. Ακόλουθος νερού. Πάλι βγαίνει ο ακόλουθος νερού. Προσπαθεί αυτού του άτομου να βρει τρόπους να διαχειριστεί την επανασύνδεση. Επειδή μπορεί να ήσασταν από παιδιά μαζί, να μην ξέρατε πώς να το διαχειριστείτε στο παρελθόν αυτή τη σχέση. Και πάλι τώρα το αγόρι ειδικά προσπαθεί να έρθει σε σένα, να βρει κάποιον τρόπο να σε πλησιάσει και παλεύεις, λέει, γι' αυτό εσύ. Υπάρχει μία συναισθηματική τρικυμία στη ζωή σας. Εδώ δείχνει για κάποιους ότι μπορεί να έχετε και απόσταση, έτσι.
Δείχνει λοιπόν ότι θα κάνει κίνηση αυτό το άτομο. Πάμε να δούμε στην κάρτα του Σκορπιού τώρα, της αναγέννησης. Για να δούμε τι έρχεται στη ζωή σου, τι πιάνετε από την αρχή, τελείως από την αρχή. Γιατί ήταν αυτό που σας εγκλώβησε. Ένας υπότης των ράβδων, δεύτερη φορά βγήκε ο υπότης των ράβδων. Με αυτόν τον υπότη που λες, που σου είπα ότι έχει πάρα πολύ πάθος αυτός ο υπότης, πάρα πολύ πάθος, έρχεται για να αναλαμβάνει δράση και έρχεται κοντά σου και είναι και σε χιλιομετρική απόσταση για κάποιους. Όπως σου είπα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν έρθει, γιατί του λείπεις πάρα πολύ αυτού του ανθρώπου. Υπότης ράβδων είναι ένας τοξότης, είπαμε έτσι. Αυτός ο τοξότης εδώ δείχνει ότι και αυτός είχε εθισμό, ίσως και με τα χρήματα, ίσως ήθελε προσωπικές απολαύσεις και γι' αυτό το λόγο να είχε φύγει και να ήταν ανώριμος και να νόμιζε ότι θα τα βρίσκε κάπου αλλού και τελικά, ξέρεις, να μην βρήκε τίποτα από αυτά που πίστευε και εσείς παλεύετε και για αυτή την υπόθεση και έρχεται κοντά σας. Βασίλισσα Ράβδων εδώ, προσέξτε τις φίλες σας, και πάνω της πέφτει Βασίλισσα Ξυφών. Wow. Λοιπόν, 2 γυναίκες σε μία έχετε γίνει τώρα, άρα πολύ ισχυρές έχετε γίνει τα κορίτσια ιδιαίτερα, και αυτή η Βασίλισσα τώρα αρχίζει, είπαμε, και σκέφτεται να ξεκαθαρίσει τα πράγματα, να καθαρίσει τον αέρα γύρω της και να σκεφτεί με άλλη λογική τα πράγματα, έτσι. Και είναι μια κρίσιμη στιγμή, λέει, για σένα. Μπορεί να έχεις πάρει και κάποιο διαζύγιο στο παρελθόν, οπότε μερικά κορίτσια σκέφτονται, έλα, δεν έχω και πολλά περιθώρια. Όχι, αυτό είναι λάθος. Εδώ λέει να βάλεις λογική και σοφία, γιατί είπαμε ότι όλο αυτό ο ερημίτης που πέρασες, δηλαδή η μοναξιά, έγινε για να αποκτήσεις μια σοφία γύρω από σένα. Πάμε στους 9 ράβδους που... οι 9 ράβδοι είπαμε ότι πολλά πράγματα σε τραυμάτισαν στο παρελθόν. Τώρα δεν σου έλεγα για τον ερημίτη. Για να μην λες. Λοιπόν, ο ερημίτης εδώ, είπαμε ότι είναι ο Κρόνος. Είναι τα μαθήματα, η ενδοσκόπηση, η φιλοσοφία. Έχουμε νέα σελήνη, άμα παρατηρείς, που είχαμε στις 28 του μηνός στον Ιχθύ. Ο Κρόνος είναι στον Ιχθύ. Οπότε βγαίνουμε όλοι με πιο σοφοί, άνθρωποι με πιο εμβαθύνουμε στην αγάπη. Εκεί πήραμε πάρα πολλά μαθήματα. Ο Ιχθύς έχει να κάνει με την αγάπη και τα τελευταία 2,5 χρόνια επηρεαστήκαμε, όχι τα προηγούμενα ότι δεν, αλλά τα τελευταία 2,5 χρόνια επηρεαστήκαμε πάρα πολύ στον τομέα της αγάπης. Τα τελευταία 17 στα οικονομικά, αλλά τα τελευταία 2,5 πάρα πολύ σε αυτόν τον τομέα της αγάπης. Έτσι λοιπόν ο ερημίτης μας έκανε πιο σοφούς σε ό,τι αφορά τι θέλουμε στη ζωή μας, στην αγάπη. Για να δούμε 9 πεντάκτηνα. Είπαμε, κάναμε την εκπαίδευσή μας και απέναντι έχουμε τον Κρόνο, δηλαδή εκπαιδευτήκαμε με τα 9 πεντάκτηνα να αλλάξουμε τη ζωή μας, να φέρουμε τα πάνω κάτω λόγω της γνώσης που λάβαμε. Για να δούμε τι γίνεται εδώ, ποια είναι η εκπαίδευση, τι γίνεται. Αν και έχω δει μέχρι τώρα ότι πολλοί από εμάς έχουν κάνει αυτό το βήμα, το τεράστιο βήμα και τη διαφορά. Για να δούμε 9 πεντάκτηνα, πάνω τις πέφτουν οι 9 ράβδοι. Όσοι συνεχίζετε λοιπόν να είστε φοβισμένοι, πρέπει, λέει, να κλείσετε αυτή την ιστορία, γιατί θα σας γυρίσει πάλι μπούμερακ όλο αυτό, δηλαδή πάλι θα ζήσετε μια ίδια κατάσταση. Θα φοβάμαι, θα έρθει κάποιος, θα τον διώξει η ενέργειά μου από τον φόβο μου και θα γίνεται ένας φαύλος κύκλος γύρω, να έλκω ανώριμους ανθρώπους, ανασφαλείς ανθρώπους, να μου δημιουργούν και εμένα ανασφάλεια και να μην μπορούμε να βγάλουμε άκρη εδώ. Πάμε να δούμε στους 7 ράβδους. Όσοι όμως δεν φοβάστε και είστε τώρα στη φάση ότι πήρα τα μαθήματά μου και εγώ πάω να ζήσω, αυτοί θα έχετε νίκη και μόνο νίκη. Πάμε να δούμε στους 7 ράβδους που είπαμε ότι εσείς παλεύετε, έχετε παλέψει. Περίμενε, μου φύγε η κάρτα. Και 2 κάρτες κιόλας, περίμενε.
Είναι η βασίλισσα των ράβδων πέφτει επάνω και τα 10 πεντάκτηνα, δηλαδή παλεύετε για την απόλυτη ευτυχία, αυθονία, πλούτο, ευημερία με τα 10 πεντάκτηνα και αυτά έρχονται. Έρχεται πλούτος, ευημερία, μια βασίλισσα η οποία, πώς το λένε, εκπαιδεύεται και με τα 10 πεντάκτηνα πάμε για μια απίστευτη ολοκλήρωση. Απίστευτη ολοκλήρωση είναι αυτός ο άσος πεντάκτηνων εδώ, που έχουμε μια παραδοσιακή οικογένεια εδώ, χρήματα, πολύ μεγάλη εμπειρία έχετε αποκτήσει με αυτές τις μάχες, έτσι. Πάμε να δούμε στον άσο πεντάκτηνο τι βγαίνει. Για να δούμε στον άσο πεντάκτηνο τι βγαίνει. Είπαμε είναι μια πύλη στα επαγγελματικά και τα ερωτικά μας. Βγαίνουν οι δύο ράβδοι. Λέει, όσο μένεις πίσω και είσαι αναποφάσιστη, για να, αν θα περάσεις αυτή την πύλη που έλεγα πριν, βλέπεις ότι δημιουργούνται δύο ράβδοι, είναι σαν να ανοίγει μια πόρτα μπροστά σου. Βλέπεις ένα σχήμα που κάνει εδώ σαν δαχτυλίδι, σαν ένα διαμαντένιο δαχτυλίδι δείχνει. Βέβαια είναι η έκλειψη σελήνης που θα έχουμε τώρα στις 14 του μήνα. Θα σε επηρεάσει πάρα πολύ αυτή, Λέει, εδώ λέει, κάνε το επόμενο βήμα, μπες σε αυτή τη ροή, γιατί μη φοβάσαι, πάρε όποια απόφαση είναι ρε παιδί μου, οποιαδήποτε απόφαση θέλεις εσύ, για καινούρια γνωριμία, για επανασύνδεση, μικρότερης ηλικίας, μεγαλύτερης ηλικίας. Εγώ σου είπα ότι το εμπόδιο το βρίσκω στις πολύ μικρότερες ηλικίες, έτσι. Όλες οι άλλες σχέσεις βγήκανε πολύ ξεκάθαρες και καθαρές, δηλαδή ξέρουν τι θέλουν. Εντάξει, κάνε το επόμενο βήμα, κάνε βήμα-βήμα, πάνε την κατάσταση στην ουσία σου λέει. Προχώρα και δες το, θα το πας λέγοντας που λέμε ρε παιδί μου, καταλαβες. Κατάλαβες. Λοιπόν, για να δούμε. Στον ακόλουθο νερού που μόλις προείπα ότι είναι αυτός ο τύπος της μεγάλης διαφοράς ηλικίας που έχετε. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Είναι παρόλα αυτά δύο κύπελα αρέσει και πάλι εδώ πέρα λέει μπορεί να είναι και μεγάλης διαφοράς ή αυτό που είναι το πρόβλημα να είναι διαφορετικής φυλής και να είχατε τέτοιου είδους προβλήματα εδώ. Εδώ λέει, αυτός λέει μην εγκαταλείπεις λέει και κλείσε τα μάτια σου και τα αυτιά σου, να το πω κάπως έτσι, στα κακώς κείμενα γύρω των ανθρώπων που δεν θέλουν να είμαστε μαζί. Με τα 5 ξύφη είσαι ένα άτομο που όπως είδαμε 7 ράβδι, 5 ξύφη, παλεύεις και είσαι στην τελική ευθεία, αλλά έχεις κουραστεί, αν θυμάσαι, πολύ. Για να δούμε. Ναι, βλέπεις, πω, απίστευτο ρε εσύ. Σου είπα 4 ξύφη είχαμε βγάλει, πάλι βγήκαν τα 4 ξύφη και είναι η κάρτα που σου έλεγα πριν από λίγο, που όπως σου είπα έχεις κουραστεί, ακριβώς αυτή η κάρτα πέφτει πάνω. Κάτσε λέει και αφουγκράσου αυτά που έχεις, πώς το λένε, περάσει, δηλαδή τις μάχες που έχεις δώσει, δώσε λέει προτεραιότητα στον εαυτό σου, πίστεψε περισσότερο στον εαυτό σου, έχεις πληρώσει το κάρμα, πώς να σου το εξηγήσω, γιατί τα 4 ξύφη για μένα είπαμε ότι είναι μια πολύ καρμική κάρτα σε ό,τι αφορά το γεωνολογικό μας δέντρο και ο πύργος στο καπάκι εδώ, για να δούμε τι μας λέει ο πύργος, τι μαθήματα έπρεπε να πάρουμε. Έχεις τον Αρχάγγελο επάνω, την εγκράτεια, έχεις κάνει αυτό ακριβώς, πήρες τα μαθήματά σου, ο Κρόνος, που εδώ μας εμφανίζεται ως Αρχάγγελος, είναι ότι, τι σου λέω πάντα, πήρες τα μαθήματά σου, ναι, δεν τα πήρες, άντε ξανά μανά ένα μάθημα. Τα μαθήματά σου είναι να μην φοβάσαι, τα μαθήματά σου είναι να αγαπάς τον εαυτό σου και να μην τον κουράζεις τον εαυτό σου, φτάνει, τον έχεις κουράσει πάρα πολύ. Έχεις εξαντωθεί, λέει εδώ, και χρειάστηκε να κάνεις μια θεραπεία. Πάμε να δούμε στην κάρτα της δικαίωσης εδώ όμως, για να δούμε τι γίνεται. Στην κάρτα της δικαιοσύνης. Με τα 8 κύπελα, εδώ δείχνει μια πανσέλινο. Είναι ότι βρίσκεσαι σε μια κατάσταση που έχεις μπροστά σου τις λύσεις, μη διστάσεις, 2 φορές μας το έβγαλε αυτό, έχεις μπροστά σου τη λύση, 2 ράβδι
και 8 κύπελα. Και οι δύο κάρτες μας μιλούν για ανισορροπία που υπάρχει στη ζωή σου λόγω του ότι δεν αποφασίζεις τι θέλεις. Λόγω της αναποφασιστικότητας. Και αυτή η αναποφασιστικότητα εγείρει πολλές ανασφάλειες. Γιατί είπαμε ότι όταν ξέρω τι θέλω, είναι το 50% της λύσης. Ο τροχός λοιπόν μας βγάζει τα 6 πεντάκτηνα, δηλαδή μία δικαίωση, βλέπεις εδώ, δες λίγο σε παρακαλώ, διαφορετικές κάρτες αλλά έχουν την ίδια ενέργεια. Μία δικαίωση που περιμένεις. Ποια είναι η δικαίωση? Να σου επιστραφεί πίσω η αγάπη και τα οικονομικά σου, να επιστραφούν πίσω χρήματα, να επιστραφεί αγάπη, να έρθει αγάπη γενικότερα στη ζωή σου. Ο ήλιος. Όταν έχεις κεντρική κάρτα τον ήλιο δεν έχεις να φοβάσαι απολύτως τίποτα, γιατί ο ήλιος είναι αυτό που λέμε ότι ξεκαθαρίζουν όλα, όλο ό,τι είναι κρυμμένο, ό,τι ήταν κρυμμένο πάντα στη ζωή σου. Τα παιδιά σου ευτυχία βλέπουμε εδώ πέρα, πολύ ωραία ενέργεια και με τους δύο ράβδους ξαναλέω, πάρε την απόφαση, μη γυρίζεις γύρω-γύρω από τον εαυτό σου. Ήρθε η στιγμή να έρθει στη ζωή σου η αγάπη με τα δύο κύπελα και όχι μια αγάπη καρμικότατη που θα την ζήσεις με όλο τι το είναι, γιατί και οι άλλοι που σε αφορούν θα έχουν την ίδια ενέργεια μαζί σου. Το διαβολάκι γυρίζει ο τροχός και φεύγει επίσης από τη ζωή σου. Καταλαβες, φεύγει το διαβολάκι από τη ζωή σου και θα πάνε όλα καλά. Γιατί είπαμε ότι έχεις το φύλακα άγγελό σου και δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Δηλαδή βλέπεις εδώ έχεις την πύλη, το σπίτι του Αρχαγγέλου, παλεύεις για την αγάπη και για τη σταθερότητα και για την ασφάλεια. Ναι, μεν είπαμε στο παρελθόν από κάποια λάθη, κάποια κακά πάθη μπορεί να έχει δημιουργηθεί ένα πρόβλημα, αλλά τώρα πια με τον χρόνο είπαμε ότι πήραμε όλοι τα μαθήματά μας και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα σχόλιο, κάνε ένα like. Αν θέλεις επίσης και δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε και μία εγγραφή. Και αν την κάνεις αυτή την εγγραφή, πάτα το κουδουνάκι στο κουδουνάκι του σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι όταν κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει στις 9 η ώρα ένα βίντεο για σένα. Αν θέλεις από την άλλη, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα. Έτσι, σε αυτό το κανάλι είπαμε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Το άνοιγμα το σημερινό λοιπόν έχει να κάνει με το γυρίζει ο τροχός, φεύγουν τα κακό κείμενα από τη ζωή μας και έρχεται επιτέλους η χαρά και η ευτυχία. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.